έτσι. Ναι, μέσα στο τηλέφωνο. Αυτή σήμερα, άμα έρθεις, άμα θες κάνε λίγα πίσω και πήγαινε έτσι. Όπα, καλώς. Έλα. Αυτόν πάρα τον. Αλλά εγώ θα καταλήξω με πνευμονία. Σιγά ρε. Γεια σου. Ναι. Νομίζετε, Νικόλ, δεν ισχύει αυτό που λένε ότι άμα τραβάει άλλαξε... Δεν πειράζει ρε, Γιώργος. Τι έχει? Έλα Σούνι. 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 Έλα. Είναι το φρούτ πακέτο τελικά, Άλλος ήτανε. Από εδώ πάνω ή κάτω. Από εκεί πέρα. Όχι τίποτα. Δεν μπορεί να μην φαίνεται το αυτοκίνητο μου. Δώσ' του! Εδώ είμαι ρε. Το παίρνεις λέω Σπύρο, εδώ στη μέση πρέπει να βγεις ρε, εδώ. Τι λέει εκεί, πάει πολύ αριστερά να ανέβει, Πού? Μην πηγαίνεις πολύ αριστερά. Λιώστο! Πας τώρα, ξέρω είναι ρε. Μέσα του χαντάκι. Το χαντάκι. Τόσους δρόμους έχει Αθήνα ρε πούτη, γιατί πάμε στα βουνά. Λένε η τρέλα δεν πάει στα βουνά. Έλατε. Λάθηκα. Το πιο αμάξι λίγο με αυτό είναι. Έλα ρε! Στην αρχή γνωρίζεσαι.